Λοιπόν, τι μία πήρα καμπονάρα. Εδώ. Τα κουτάλια είναι καλά. Την ώρα που η γη τρέμει, σφυριλατείται η αλληλεγγύη μεταξύ των κατοίκων. Οι νέοι του νησιού πηγαίνουν τρόφιμα και φάρμακα στους ηλικιωμένους που αρνούνται να εγκαταλείψουν τα σπίτια τους. Προσεύχονται μαζί μας πολλοί πατέρες και από το Άγιον Όρος και εκτός από το Άγιον Όρος και μοναχοί. Εδώ οι πατέρες σε τοπικά μοναστήρια που υπάρχουν άνθρωποι μοναχικοί, άνθρωποι γέροντες που θέλουν τη βοήθειά μας. Θα επισκεφτούμε την κυρία Μαρκιανή. Είναι η μία και μοναδική κάτοικος στο Ημεροβίκλι αυτή τη στιγμή. Ψέχομαι ένα φόβο, αλλά όσο μπορούμε το παλεύουμε. Γιατί εμείς έχουμε ζήσει 56 το σεισμό. Το νησί μας δεν θέλουμε να το καταλήψουμε. Την ίδια ώρα κάποιοι προσπαθούν να προσαρμοστούν στη νέα καθημερινότητα και να συνεχίσουν τη ζωή τους, ελπίζοντας ότι η κατάσταση δεν θα γίνει χειρότερη. Πάντα υπάρχει φόβος. Άμα χρειαστεί βέβαια θα φύγουμε. Ποτέ δεν ξέρεις. Πουθενά δεν είσαι ασφαλής, έτσι πιστεύω. Οι πρώτοι σεισμοπαθείς έφτασαν στις κατασκηνώσεις του Δήμου Αθηναίου στον Άγιο Ανδρέα. Τρόμαξα αρκετά. Ήταν μεγάλοι σεισμοί. Ήταν 4,7 ρίχτερ, 5 ρίχτερ. Και τρόμαξα κι εγώ και είπα ας πάμε καλύτερα Αθήνα. Μετά από 6 μέρες το ζυγίσαμε και είπαμε ότι πρέπει να φύγουμε. Πρέπει να το κάνουμε για τα παιδιά. Όσο μπορούμε να τους προσφέρουμε τα καλύτερα για να ηρεμήσουν οι άνθρωποι και κατόπιν ευχόμαστε το γρηγορότερο να επιστρέψουν στις αιστείες τους. Σύνδεση με το νησί και την Μαρία Κολογού που βρίσκεται εκεί. Μαρία. Λοιπόν, ένα τεράστιο κύμα αλληλεγγύης έχει ξεκινήσει από εδώ, από τη Σαντορίνη, σε κόσμο που μένει κοντά στην Καλυντέρα. Τους φιλοξενούν οι κάτοικοι υπόλοιποι που μένουν στην ενδοχώρα, σε άλλους οικισμούς, αλλά και υπάρχει ένα τεράστιο κύμα μέσω διαδικτύου από όλη την Ελλάδα να φιλοξενήσουν τους κατοίκους της Σαντορίνης, οι οποίοι ακόμα, όπως λένε, δεν θα επιστρέψουν στο νησί, εφόσον και τα μέτρα έχουν παραταθεί έως την Παρασκευή. Τώρα θα ήθελα να σου πω εδώ ότι υπάρχει και μια οδηγία αύριο που είναι και για αυτή η λειτουργία. Όσοι έχουν απομείνει κάτοικοι εδώ θα μεταβούν στις εκκλησίες. Εκεί θα γίνει μια σύσταση για το πώς θα αντιδράσουν σε περίπτωση που γίνει ένας σεισμός. Όλα αυτά τα μέτρα, να πούμε εδώ, είναι προληπτικά. Δεν έχει γίνει κάτι. Τα τελευταία 40 λεπτά έχουν γίνει 3 σεισμοί των 4,1 και 4,3 της κλίμακας Ρίχτερ. Δεν είναι κάτι όμως που έχει θορυβήσει τους κατοίκους, γιατί όπως μας λένε, 3 λόγοι τους έκαναν να φύγουν από το νησί. Το ένα είναι το λιμάνι, το οποίο είναι επικίνδυνο και πολλοί δεν θέλησαν να μεταβούν σε κάποιο καράβι για να φύγουν και να το ρισκάρουν. Το δεύτερο είναι τα μέτρα ασφαλείας, τα οποία τα βλέπουν καθημερινά να εντείνονται, αλλά και το γεγονός, το πιο βασικό από όλα και το χαρακτηρίζουν και οι σεισμολόγοι ως παγκόσμιο φαινόμενο, είναι οι συνεχείς σεισμικές τομείς ανά λεπτό. Αυτό τις τελευταίες 2 μέρες έχει σταματήσει. Έχει σταθεροποιηθεί η κατάσταση, δεν έχουν σταματήσει βέβαια οι σεισμοί, υπάρχουν, είναι έντονοι και κυρίως στις βραδινές ώρες. Μαρία, φαντάζομαι, γιατί όταν κοιμάσαι εκεί που είναι όλη τη νύχτα και δεν ξέρεις πώς θα ξημερώσει η μέρα σου, γι' αυτό και βρέθηκαν εκεί και δικοί ψυχολόγοι, έτσι δεν είναι? Ναι, ακριβώς, και είναι και μια έτσι, σύσταση και μια παράκληση από τον Δήμο της Θήρας και από τα μέσα ενημέρωσης να ενημερώσουν τους κατοίκους που έχουν μείνει, που είναι ηλικιωμένοι, είναι και κάποιες οικογένειες με παιδιά που δεν μπορούν να βγουν έτσι εύκολα από το σπίτι τους. Εάν θέλουν κάποια βοήθεια, υπάρχουν οι ψυχολόγοι τόσο από το νοσοκομείο, τόσο από τον Ερυθρό Σταυρό που μπορούν να τους παρέχουν βοήθεια και οποιαδήποτε στήριξη. Ναι, εκεί. Σε ευχαριστώ πολύ. Θα μπούμε στο θέμα και θα συνομιλήσουμε με την κυρία Οικονομικού, καθηγήτρια γεωλογίας που παρακολουθεί τα φαινόμενα από κοντά και βεβαίως συμμετείχε και στη συνεδρίαση των επιτροπών με τους επιστήμονες. Τα μέτρα παρατείνονται για λίγες μέρες ακόμη. Για ποιο λόγο γίνεται αυτό και αν σας ανησυχεί με τα σεισμική ακολουθία? Καλησπέρα. Είναι λογικό η κάτοικοι να πλησιάσει κάποια ανησυχία λόγω του ότι πραγματικά, όπως είπατε και εσείς, κάθε 10 με 15 λεπτά σημειώνεται ένα σεισμός περίπου της κλίμακας από 3 έως 4 ρίχτερ. Άρα λοιπόν πλέον δεν είναι ότι φοβούνται οι σεισμοί. Δηλαδή πρέπει λίγο να το πούμε, γιατί είδα πριν λίγο τη συνέντευξη της γιαγιάς. Μιλάμε τώρα για κατοίκους, ιδιαίτερα ηλικιωμένοι, που έχουν ζήσει το σεισμό του 1956. Δηλαδή έχουν ζήσει ένα πάρα πολύ μεγάλο ισχυρό σεισμό και όλες μετά τις μετασεισμικές δονήσεις. Αυτή τη στιγμή δεν συμβαίνει αυτό. Δεν υπάρχει πρόβλημα για ένα μεγάλο σεισμό. Δεν έχουμε ένα μεγάλο σεισμό. Απλά ο κόσμος πλέον έχει κουραστεί
Από αυτές τις συνεχόμενες σεισμικές δονήσεις ανά 10 με 20 λεπτά, έχει μέγεθος περίπου 3,5 με 4 ρίχτερ και ανάλογα σε ποια περιοχή της Σαντορίνης είσαι, αισθάνεσαι τη σεισμική δόνηση λιγότερο ή περισσότερο. Λοιπόν, άρα τι περιμένουμε από εδώ και πέρα, καθώς τα σχολεία για μένουν άλλη μια εβδομάδα κλειστά, μα δεν φαντάζομαι κάποια στιγμή πρέπει να γυρίσουν στη ζωή τους και στην καθημερινότητα. εδώ. Τα σχολεία παραμένουν κλειστά και ήταν κάτι το οποίο ζητήσαμε όλοι στην Επιτροπή που έγινε το πρωί συνεδρίαση, λόγω του ότι προέχει η ασφάλεια των παιδιών και θα πρέπει να ολοκληρωθούν πρώτα όλοι οι έλεγχοι όλο το σχολείο της Σαντορίνης. Ήταν κάτι το οποίο όλοι οι επιστήμονες και η πολιτεία συμφωνήσαμε και είπαμε ότι καλύτερα να δοθεί άλλη μια εβδομάδα έτσι ώστε να ολοκληρωθεί η διαδικασία και μετά τα σχολεία τα παιδιά να επιστρέψουν κανονικά στα σχολεία. Σε ό,τι αφορά στην εξέλιξη του φαινομένου, δηλαδή μπορεί να πει και εγώ που ξέρω ότι δεν έχει έτσι μεγάλο σεισμό. Γιατί δεν ρωτήσω, ποιες έχουν γίνει έλεγχοι. Κοιτάξτε να δείτε. Καταρχήν πρέπει να καταλάβετε ότι εμείς οι γεωλόγοι δεν είμαστε μάγοι, ούτε οι σεισμολόγοι αντίστοιχα. Και μιλάμε για τώρα ένα φαινόμενο το οποίο μετά από κάποια χρόνια θα το διδάσκουμε πραγματικά στα πανεπιστήμια. Και έτυχε λοιπόν σε αυτό το πολύ ενεργό χώρο μεταξύ Σαντορίνης και Αμουρού να δημιουργείται ένα γεωλογικό φαινόμενο το οποίο πρέπει να μαζέψουμε όλα τα δεδομένα. Παρατηρήσατε ότι τοποθετούμε πάρα πολλούς σεισμογράφους. Θα τοποθετηθούν GPS, τοποθετούμε υποθαλάσσιους σεισμογράφους. Είναι ο θαλάσσιος χώρος, δεν είναι τόσο εύκολα όσο νομίζουμε. Και γεωγραφικές αποστολές προσπαθούμε να συνθέσουμε όλα τα δεδομένα για να είμαστε καλύτεροι στο αποτέλεσμα. Πρέπει να μην ξεχνάμε ότι οι κάτοικοι της Σαντορίνης ζουν σε ένα ενεργό ηφαίστειο. Αυτό το γνωρίζουν. Επομένως ξέρουν ότι σε κάποιο διάστημα αυτό το ηφαίστειο αναπνέει και δίνει σεισμούς. Σας ευχαριστώ πολύ για την παρουσία σας στο ελληνικό δελτίο ειδήσεων του Α. Χιονιάς και τσουχτερόκλειο συνθέτουν το σκηνικό του καιρού και οι άνθρωποι βεβαίως προσπαθούν να ζεστάνουν τα σπίτια τους με όποιο τρόπο μπορούν. Με το ρεπορτάζ του Α σε περιοχές της Μακεδονίας που κάνει πάρα πολύ κρύο. Στα χωριά της Βόρειας Ελλάδας, οι σόπες και τα τζάκια καίνε ασταμάτητα και πουλάξιμα. Πού να ζεσταθεί, πολύ κρύο. Το χωριό μας έχει κρύο, δεν είναι το βράδυ. Τώρα τη μέρα μαλλιάσει λίγο, κάνει λίγο κόσμο στις τελιάσεις, τώρα στις μέσα έχει πολύ κρύο. Το κρύο είναι τσουχτερό και ο χειμώνας δύσκολος, μας λένε οι κάτοικοι στο λιβάδι Θεσσαλονίκης. Ο χειμώνας στο λιβάδι, όπως λένε οι κάτοικοι, κρατάει πολύ, από τον Οκτώβριο μέχρι και τις αρχές της Άνοιξης. Γι' αυτόν τον λόγο χρειάζονται όλη την ημέρα θέρμανση. Και ο οικονομικός τρόπος, όπως λένε, είναι τα ξύλα. Φέτος, λένε οι κάτοικοι, ο χειμώνας μέχρι τώρα ήταν ήπιος και η χαμηλότερη θερμοκρασία ήταν μέχρι -5. Ωστόσο, το κόστος για τη θέρμανση είναι μεγάλο. Πάλι και -5, -8. Κάθε βράδυ δηλαδή έχει κρύο. Ναι. Χιονίζει. Οι χαμηλότερες θερμοκρασίες που σημειώθηκαν σήμερα το πρωί ήταν Σέλι -10, Νευροκόπη -9, Βλάστη Κοζάνης -7, Τέροβο Ιωαννίνων -6, Μαυρολιθάρι Φωκίδας -6. Το λιβάδι βρίσκεται στα 850 μέτρα υψόμετρο και κάνει, όπως λένε οι κάτοικοι, βαρύ χειμώνα. Γι' αυτό το λόγο αναγκάζονται να προετοιμάζονται από το καλοκαίρι στιβάζοντας τα ξύλα στις αυλές τους. Όσοι έχουν λέβητες πετρελαίου κάνουν αρκετή οικονομία για να μην ανέβει πολύ το κόστος. Προχθές πήρα 500 λίτρα. Εντάξει, θα βγάλω τώρα που έρχεται το Πάσχα. Το κάνουμε οικονομία, αλλιώς δεν είναι γένεια. Πετρέλαιο, λίγοι χρησιμοποιούν πετρέλαιο γιατί τώρα έχει ακριβήνει οπότε δεν συμφέρει. Στην ταβέρνα του χωριού οι επισκέπτες χαίρονται τη θαλπορή του τζακιού και η ιδιοκτήτρια έχει την ευκαιρία να μαγειρέψει παραδοσιακά φαγητά στη φωτιά. Γιδαβραστή, κότσι, αγρογούρονα, τις ώρες, σαλατικά, τα πάντα. Είμαστε και φουνείς, μας αρέσει το βουνό και το κρύο, η φύση είναι πάρα πολύ ωραία. Ήσυχα και παραδεισένια. Όπως λένε οι κάτοικοι, η επιδότηση που παίρνουν για τα ξύλα δεν τους καλύπτει για να ζεσταθούν το χειμώνα. Η επιδότηση που δίνεται εδώ στους μόνιμους κατοίκους δεν τους είναι αρκετά τα ξύλα που δίνουν. Οπότε αναγκάζονται να φέρουν από κάτω ή να πηγαίνουν να μαζεύουν ξερά ξύλα από το βουνό και προσπαθεί ο καθένας να βολευτεί και να ζεσταθεί. Ωραία η θαλπορή της όμπας Γιώργο Τσατραπέλια, έξω όμως το κρύο είναι τσουχτερό και το νιώθουμε και πολύ έντονο. Σωστά, και γι' αυτό οφείλονται και οι βοριάδες, οι οποίοι, όπως θα δεις, εδώ και αρκετές ημέρες πλέον με αμείωτη ένταση, όπως και αύριο, θα φτάσουν τα 8 μποφόρ στα ανατολικά πελάγη. Δεν αποκλείω ότι πέσανε και 9 μποφόρ. Άρα λοιπόν η αίσθηση του κρύου είναι πολύ μεγαλύτερη. Θα δούμε λοιπόν και στην επόμενη κάρτα
τι θερμοκρασία έχει στην ατμόσφαιρα αλλά και πώς την αισθανόμαστε. Αύριο λοιπόν το πρωί η θερμοκρασία στην Αθήνα θα είναι 5 βαθμούς. Παγωνιά θα έχει αύριο, για Αθήνα το 2 που βλέπω η αίσθηση είναι ακριβώς, πολύ κρύο λοιπόν, όπως και στην Κόρινθο 5 βαθμούς θερμοκρασία, 2 θα αισθανόμαστε. Στο Βόλο από 2 βαθμούς τα θερμόμετρα θα πάνε κάτω το 0, μείον 1 η αίσθηση θερμοκρασία. Σαντορίνη, στην Πολύπα της Σαντορίνη από 7 βαθμούς που θα ξυπνήσουν αύριο κάτοικοι το πρωί θα νιώθουν 4 και από τους 9 στους 6 θα πάει στο Ηράκλειο της Κρήτης. Τώρα, στο ερώτημα πόσο θα διαρκέσει αυτό το κρύο, αυτός ο χάρτης τα δίνει την απάντηση. Με μοβ χρώμα βλέπεις τις αέριες μάζες, έχει πάει Δευτέρα και ακόμα αυτό το ψύχος είναι στην περιοχή μας. Τρίτη όπως βλέπεις, Τετάρτη και από Πέμπτη και μετά αρχίζει να υποχωρεί και να ανεβαίνει κάπως η θερμοκρασία. Άρα λοιπόν κρύο μέχρι και την Πέμπτη. Και αύριο το πρωί παγωνιά και στην Αθήνα. Αυτό να το κρατήσουμε. Γιώργο, σε ευχαριστώ πολύ. Και δείτε κυρίες και κύριοι σε λίγο. Σοκαριστική εικόνα των τριών σκοτωμένων ομήρων οι οποίοι απελευθερώθηκαν σήμερα από τη Χαμάς. Λοιπόν, καιρός εκτός συνόρων με την Άννηση Μιχαλοπούλου, καθώς έχουμε ακραία καιρικά φαινόμενα χιονιά στην Τουρκία, στην Ιαπωνία αλλά και σε άλλες περιοχές του πλανήτη. Με τι ξεκινάμε? Ακριβώς. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν με την Ιαπωνία, Μαρία, που είναι απίστευτη αυτή η χιονοθύρα. Δεν το πίστευε κανείς ότι είναι λίγο έξω από το Τόκιο. Είναι αυτοκίνητα τα οποία δεν μπορούν να προχωρήσουν μέσα σε χιόνι. Έχει πολύ σφοδρή χιονόπτωση. Μείον 5 βαθμούς. Είναι ψουχτερό το οποίο βλέπουμε εδώ. Οπότε βλέπεις πόσο πικρό είναι. Είναι και εξοικειωμένη. Καθόλου. Είναι πάρα πολύ πικρό το χιόνι. Βλέπουμε εδώ δεν μπορούν να οδηγήσουν. Βέβαια υπάρχει πολύ πυκνός χιονιάς. Και φτάνουν το μείον 10 βαθμούς. Πολύ ψουχτερό. Θαραλέως οι βιντεοσκόπησαν αυτή τη χιονοστιβάδα. Ευτυχώς δεν ήρθαν πολύ κοντά. Χιονοδρομικό το κέντρο, κανείς και εκτός πίστας, γιατί βέβαια θα είχαμε ατυχήματα στην καλύτερη περίπτωση και βλέπουμε εδώ τη χιονοστιβάδα να έρχεται κατά πάνω στους ανθρώπους οι οποίοι την βιντεοσκοπούσαν. Το βλέπουμε εδώ, πραγματικά εσώθηκαν, δεν τους πλησίασε πολύ και βεβαίως δεν υπήρξε κανένας τραυματισμός. Επιστρέφω σε λίγο σε σένα για άλλες ειδήσεις από το εξωτερικό δελτίο. Θα μείνουμε εκτός συνόρων. Αίσθηση προκαλεί το εξώφυλλο του περιοδικού Time που δείχνει τον Elon Musk να κάθεται στο γραφείο του Προέδρου των ΗΠΑ. Υπάρχει ακόμα αυτό το περιοδικό? Αναρωτήθηκε ο Τραμπ, επιχειρώντας να διασκεδάσει τις εντυπώσεις. Την ώρα που οι πινακίδες της Υπηρεσίας Διεθνούς Ανάπτυξης των ΗΠΑ κατεβαίνουν, ο Ομοσπονδιακός Δικαστής μπλοκάρει την απόφαση Τραμπ να απολύσει 2.200 εργαζομένους της. Η υπηρεσία, η οποία δέχεται επίθεση από Τραμπ και Musk, παρέχει ανθρωπιστική βοήθεια σε 32 εκατομμύρια παιδιά σε όλο τον κόσμο. If you talk to American military leaders, they will tell you that AID is an essential and cost-effective part of our overall foreign policy and national security strategy. The whole thing is a fraud. Very little being put to good use. Every single line that I look at in terms of events and transactions is either corrupt or ridiculous. Καμπονά ήταν τι, μια πουτια ήταν. Ήταν απένω. Σκατά. Τίτλο «Ο πόλεμος του Elon Musk στην Ουάσιγκτον». Το περιοδικό θίγει τις ενέργειες του δισεκατομμυριούχου ως μέλος του Τραμπ που κατηγορεί Τα βαρά κάνω. εξαγορά του ομοσπονδιακού οικονομικού συστήματος. Τα βαρά.